για το ατύχημα του συναδέλφου. Μας είπε ότι μπήκε μέσα, λέω εγώ. Εμείς ξέρουμε τι είναι. Αυτοί λένε ότι είναι ατύχημα, εμείς λέμε δολοφονία. Λοιπόν, μας είπαν ότι ήρθε η Κυριακή και καθάρισε τα τζάμια το απόγευμα και έπαιζε. Ότι εκλείψηκε η αστυνομία και έκανε αυτεπάγγελτα κάλεσμα στο Κεμπέκ. Ενημερώθηκε και αυτό την άλλη μέρα το πρωί. Τέλος πάντων έγινε ο απαιτούμενος έλεγχος από το Κεμπέκ. Στην αρχή αυτός τον είχε παρουσιάσει σαν υπεργολάβο και εκ των υστέρων, όσο γινόντουσαν αυτές οι διαδικασίες της έρευνας, ανακαλύψαν τελικά ήταν ο δηλώτης. Αυτό τα έμαθε μάλλον προφανώς εχθές, σήμερα. Όλα αυτά έτσι τα έλεγε, τα μισόλεγε, ούτε ήξερε τι έλεγε. Άρχισαμε λοιπόν να το ρωτάμε για το αν υπάρχουν εδώ στο χώρο αναρτημένοι πίνακες προσωπικού και εβδομαδιαίου πρόγραμμα απασχόλησης. Μας είπε ότι δεν είναι στην αρμοδιότητά τους αυτό και δεν είναι υποχρεωμένοι. Δηλαδή, ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Εργασίας μας είπε εν ολίγης ότι σε όλους τους δημόσιους χώρους, όλα δηλαδή τα υπουργεία, δεν είναι υποχρεωμένοι να έχουν ανάρτηση με πίνακα προσωπικού και το νέο πρόγραμμα απασχόλησης. Δηλαδή, ποιοι θα εργάζονται εκεί. Δεν είναι υποχρεωμένοι. Δηλαδή, δεν είναι υποχρεωμένοι να επιβάλλουν, να εφαρμόσουν την εργατική νομοθεσία. Αυτό μας είπε. Αυτή ήταν η επίσημη απάντησή του. Ρωτήσαμε, του είπαμε ότι είστε υποχρεωμένοι, ότι αυτά που λέτε δηλαδή δεν στέκουν κτλ. Επέμενε αυτός, όχι. Δεν είμαστε υποχρεωμένοι. Εν ολίγης δηλαδή ο εργολάβος είναι υποχρεωμένος να έχει εκείνο, να έχει τούτο, να έχει τέλο. Άμα δεν το έχει, δεν το έχει. Έτσι απλά. Θα μπαίνουν οι άνθρωποι εδώ μέσα, πέφτουν, σκοτώνονται, γίνονται οτιδήποτε, γίνονται. Αυτές ήταν οι δηλώσεις του. Άρχισαμε να ρωτάμε για διάφορες άλλες πληροφορίες που είχαμε, ποιοι εργάζονται εδώ, αν εργάζονται και σε άλλες ειδικότητες μέσα από την εργολαβία αυτή. Μας είπε όχι, αν υπάρχει θεωρείο, ποιος θεωρός, αν ποιος το έδωσε κλειδιά, να μπει μέσα κτλ. Είπε ότι δεν υπάρχει θεωρός. Το πώς μπήκε, ούτε αυτό το ξέρει. Άγνωστο. Αν υπάρχει κάποιος εδώ να ελέγχει ποιοι εργάζονται, ξέρω αυτοί οι άνθρωποι που δουλεύουν εδώ που εσείς δεν τους βλέπετε πέρα από αυτούς που καθαρίζουν τα γραφεία και αυτοί που μπαίνουν την Κυριακή και εσείς δεν τους βλέπετε. Αν κάποιος, ούτε αυτό. Έχει γίνει, ούτε είναι υποχρεωμένο, εντάξει. Ο εργολάβος έφερε την Κυριακή να καθαρίσει. Ποιος ήταν αυτός? Δηλαδή αυτές ήταν οι θέσεις του, οι υπεύθυνες θέσεις του και άρχισε λοιπόν να μιλάει για μια... Έχουν σκεφτεί να κάνουν ένα σύστημα κοινωνικής οικονομίας, εν ολίγης δηλαδή να φτιάξουν τους καθαριστές, αφού είδαν ότι οι εργολάβοι τους εκμεταλλεύονται. Σκέφτηκαν αυτοί. Να τους κάνουμε αυτούς τους εργολάβους. Αυτό προωθούν, αυτό μας είπαν και αυτό έχουν στο μυαλό τους να κάνουν. Αυτά. Είπαμε κι άλλα πολλά βέβαια. Συναδέλφοι, συναγωνιστές, ήταν απαράδεκτος. Είναι πολιτικό πρόσωπο τοποθετημένο στο Υπουργείο Εργασίας, δεν είναι κάποιος υπάλληλος, κάποιος υπηρεσιακός. Ήταν απαράδεκτος. Μας είπαν ότι για παράδειγμα το θηρορείο που είναι εδώ, τους θηρορούς που βλέπουμε, τους θηρορούς που φωτογραφίσαμε εμείς όταν ήρθαμε που ανακαλύψαμε το γεγονός την Τετάρτη, αυτοί δεν υπάρχουν, δεν έχει θηρορούς στο κτίριο. Δεν υπάρχουν οργανικές. Οι θηροροί είναι μαύροι, ανύπαρκτα πρόσωπα που πληρώνονται προφανώς μέσα από αυτή την εργολαβία που είχαν. Μας είπαν ότι δεν ενδιαφέρθηκαν για το Μακαρίτη, δεν είναι υπεύθυνοι. Ενδιαφέρθηκαν μόνο κάποιοι εργαζόμενοι εδώ του ΜΟΛ, του Σωματείου και έκαναν ένα λογαριασμό να μαζέψουν κάποια λεφτά. Το Υπουργείο και οι ίδιοι δεν ενδιαφέρθηκαν ποιος και πού και πώς θα πάνε το Μακαρίτη στην Αίγυπτο, αν θα ταφεί, αν τον έχουν κάπου ξέρω εγώ σε νεκροθάλαμο. Για τίποτα δεν ενδιαφέρθηκαν, δεν ενδιαφέρονται, θεωρούν ότι αυτοί δεν έχουν καμία σχέση. Ήταν μη άνθρωπος.
ο συνάδελφος που σκοτώθηκε. Μένει λοιπόν σε όλους εμάς, σε όλους εσάς, σε όλους μας, να αναδείξουμε, να τραβήξουμε την κουρτίνα από όλα όσα κρύβονται και εδώ μέσα και σε όλες τις δημόσιες υπηρεσίες και να αναδείξουμε το κίνημα πολύ δυναμικότερα από ό,τι το κάναμε με την Κωνσταντίνα Κούνεβα. Είδατε και τα κανάλια σήμερα προσπαθούν να παρουσιάσουν ότι φταίει ο Μακαρίτης. Αυτά και ευχαριστώ.